Με λένε Εύα και στα 39 μου νόμιζα ότι είχα τελειώσει με τα φαντάσματα. Στεκόμουν εδώ, στην έπαυλή μου των 20 εκατομμυρίων ευρώ, στην Εκάλη, ως διευθύνουσα σύμβουλος μιας αυτοκρατορίας, στον τομέα της κυβερνοασφάλειας που έχτισα παλεύοντας με νύχια και με δόντια και πάγωσα. Το κουδούνι της πόρτας ακούστηκε σαν κεραυνός, μέσα στην ησυχία του κυριακάτικου πρωινού μου. 15 χρόνια. Μία ολόκληρη ζωή αποκλεισμού από την ίδια μου την οικογένεια είχε χαράξει πληγές που ούτε αυτό το επίπεδο επιτυχίας δεν μπορούσε να καλύψει πλήρως. Στην οθόνη του συστήματος ασφαλείας τους είδα, όλους τους, μαζεμένους, τα πρόσωπά τους ένα αξιοθρήνητο μείγμα δέους και απελπισίας. Η οικογένεια που κάποτε με είχε πετάξει σαν χθεσινή εφημερίδα είχε έρθει σέρνοντας πίσω στο κατόφλι μου. Πείτε μου από πού μας ακούτε και μην ξεχάσετε να πατήσετε like και subscribe πριν μπούμε στην ιστορία για το πώς άνοιξα ήρεμα την πόρτα μου και είδα την ελπίδα να σβήνει από τα μάτια τους. Μεγαλώνοντας σε ένα μεσοαστικό προάστιο της Αθήνας, στο Χαλάνδρι, η παιδική μου ηλικία θα έπρεπε να είναι ένα κλασικό παράδειγμα κανονικότητας. Ο πατέρας μου, ο Στέφανος, ήταν πολιτικός μηχανικός σε μια μεγάλη εταιρεία, κερδίζοντας έναν αξιοπρεπή μισθό. Η μητέρα μου, η Κατερίνα, ήταν μια αγαπημένη δασκάλα της τρίτης δημοτικού. Επιφανειακά, ήμασταν η τέλεια εικόνα του ελληνικού ονείρου, με ένα σπίτι 4 υπνοδωματίων, έναν περιποιημένο κήπο και ένα χνουδωτό Golden Retriever που τον λέγαμε Max. Αλλά οι εικόνες λένε ψέματα. Ήμουν η μικρότερη από τα 3 παιδιά και ήταν μια θέση που δεν ξέχασα ποτέ. Ο αδερφός μου, ο Μάρκος, ήταν 6 χρόνια μεγαλύτερός μου, το χρυσό παιδί που πετύχαινε αβίαστα στα πάντα. Ήταν ο αστέρας της ομάδας μπάσκετ, αυτός που πέρασε με υψηλή βαθμολογία στις Πανελλήνιες, ο μαθητής του άριστα, με μία μαγνητική προσωπικότητα που τραβούσε τους πάντες στην τροχιά του. Η αδερφή μου, η Χλόη, 4 χρόνια μεγαλύτερη μου, ήταν η αναγνωρισμένη καλονή της οικογένειας, με τα άψογα ξανθά μαλλιά της και ένα χαμόγελο που μπορούσε να αφοπλίσει οποιονδήποτε. Ήταν πιανίστα επίπεδου κονσέρτου και πρόεδρος του 15 μελούς. Και μετά ήμουν εγώ, η τελευταία σκέψη. Από τις πρώτες μου μέρες μπορούσα να νιώσω την αόρατη γραμμή που με χώριζε από αυτούς. Ο αέρας ήταν διαφορετικός όταν μου μιλούσαν. Όταν τα αδέρφια μου έφερναν στο σπίτι επιτεύγματα, το σπίτι ξεσπούσε σε επένους και προσοχή. Τα δικά μου αντιμετωπίζονταν με μια ψυχρή αδιαφορία. Έφερνα στο σπίτι έναν έλεγχο με όλα άριστα και η μητέρα μου απλώς έγνεφε ελαφρά και έλεγε «Λοιπόν, αυτό περιμένουμε». Αλλά όταν ο Μάρκος ή η Χλόη έκαναν το ίδιο, ήταν αφορμή για ένα ακριβό δείπνο έξω και ατελείωτα τηλεφωνήματα καυχησιάς σε συγγενείς. «Γιατί δεν μπορείς να γίνεις περισσότερο σαν την αδερφή σου?» Αναστέναζε η μητέρα μου με απογοήτευση όταν έχανα μία νότα στο πιάνο. Η Χλόη έπαιζε Σοπέν στην ηλικία σου. Ο πατέρας μου ήταν εξίσου κακός, αν όχι χειρότερος. Ήταν σε κάθε αγώνα μπάσκετ του Μάρκου. Η φωνή του βραχνεί από τις ζητοκραυγές στις κερκίδες, πάντα έτοιμος με μία ιστορία για τον τελευταίο θρίαμβο του γιού του, για τους φίλους του, στην ταβέρνα. Αλλά στην 6η δημοτικού, όταν κέρδισα το πρώτο βραβείο στον Περιφερειακό Διαγωνισμό Φυσικών Επιστημών, ξαφνικά είχε μια επίγουσα επαγγελματική υποχρέωση. «Η επιστήμη δεν είναι και κανένα θέαμα, Εύα», είχε πει, κουνώντας το χέρι του απορριπτικά. «Εξάλλου, έχω μια κρίσιμη συνάντηση που δεν μπορώ με τίποτα να μετακινήσω». Έμαθα αργότερα ότι είχε αλλάξει την ημερομηνία αυτής της κρίσιμης συνάντησης για να πάει να δει την προπόνηση της ομάδας του Μάρκου. Τα 11 γενέθλιά μου ήταν η μέρα που η οικογενειακή ιεραρχία σμιλεύτηκε στην πέτρα. Η μαμά μου είχε υποσχεθεί ένα μικρό πάρτι στο σπίτι με μερικές φίλες μου από το σχολείο. Μετρούσα αντίστροφα τις μέρες, φτιάχνοντας προσεκτικά χειροποίητες προσκλήσεις. Ξύπνησα εκείνο το πρωί γεμάτη ενθουσιασμό.
«Εύα, υπήρξε μια μικρή αλλαγή στα σχέδια», ανακοίνωσε η μητέρα μου στο τραπέζι του πρωινού, χωρίς καν να σηκώσει το βλέμμα από την εφημερίδα της. «Ο Μάρκος έχει έναν αγώνα play-off σήμερα και είναι πολύ σημαντικό να είμαστε όλοι εκεί για να τον υποστηρίξουμε. Θα πρέπει να αναβάλουμε το πάρτι σου». Η καρδιά μου έπεσε στα πόδια μου. «Μα μαμά, οι φίλες μου υποτίθεται ότι θα έρθουν σε μερικές ώρες. Δεν μπορώ απλώς να τις ακυρώσω». «Μην είσαι τόσο εγωίστρια», παρενέβη ο πατέρας μου με τη φωνή του κοφτή. «Αυτή είναι μια τεράστια μέρα για τον αδερφό σου. Πρώτα η οικογένεια». Αυτή η φράση «πρώτα η οικογένεια» θα αντιχούσε στο μυαλό μου για χρόνια. Μια πικρή υπενθύμηση ότι φαινόταν να ισχύει μόνο όταν δεν ήμουν εγώ αυτή που χρειαζόταν την οικογένεια. Το πάρτι ακυρώθηκε χωρίς δεύτερη σκέψη. Έπρεπε να τηλεφωνήσω σε κάθε μία από τις φίλες μου με τη φωνή μου βαριά από τα δάκρυα που προσπαθούσα να συγκρατήσω και να εξηγήσω ότι θα το κάναμε κάποια άλλη στιγμή. Μετά με έσυραν στον αγώνα του Μάρκου, όπου πέρασα 3 άθλιες ώρες σε κρύα μεταλλικά καθίσματα, ένα ξεχασμένο φάντασμα, ενώ οι γονείς μου ούρλιαζαν για τον αδερφό μου και η αδερφή μου κουβέντιαζε με τις φίλες της. Κανείς δεν μου ευχήθηκε χρόνια πολλά, ούτε ένα άτομο. Όταν τελικά φτάσαμε σπίτι, δεν περίμενε καμία τούρτα, κανένα σωρός από δώρα. Μόνο μερικά κρύα περισεβούμενα σουβλάκια από τον αυτοσχέδιο εορτασμό για τη νίκη της ομάδας του Μάρκου. Έφαγα ένα κομμάτι μόνη στο δωμάτιό μου, με τα δάκρυα να πέφτουν επιτέλους στο χάρτινο πιάτο μου. Η Χλόη ήταν ίσως η πιο εφευρετική στη σκληρότητά της. Όταν ήταν έφηβη και εγώ ήμουν ακόμα παιδί, τελειοποίησε την τέχνη του ψυχολογικού βασανισμού. Καλούσε τις φίλες της και μετά με απέκλεια επίτηδες, κλειδώνοντας την πόρτα του υπνοδωματίου της ή αρχίζοντας τους ψιθύρους τη στιγμή που έμπαινα σε ένα δωμάτιο. Δανειζόταν τα αγαπημένα μου πράγματα και επέστρεφαν σπασμένα ή και καθόλου. Αν τολμούσα να παραπονεθώ στους γονείς μας, έβαζε το αγγελικό της πρόσωπο. «Η Εύα είναι απλώς υπερευαίσθητη πάλι», έλεγε με έναν αναστεναγμό και την πίστευαν κάθε φορά. Ο Μάρκος δεν ήταν σκόπιμα σκληρός, ήταν απλώς αδιάφορος. Ήταν ο μεγαλύτερος αδερφός που θα μπορούσε να είναι ο προστάτης μου, αλλά ήταν πολύ απορροφημένος στο δικό του σύμπαν, των σπορ και της δημοτικότητας, για να παρατηρήσει καν την ήσυχη, συνεχή δυστυχία της μικρής του αδερφής. Απλώς με προσπερνούσε σαν να ήμουνα μία ρογμή στο πεζοδρόμιο. Το μόνο άτομο που με έκανε ποτέ να νιώσω ότι είχα σημασία ήταν η γιαγιά μου η Ελένη, η μαμά της μητέρας μου. Η γιαγιά Ελένη ζούσε περίπου 1 ώρα μακριά και οι μηνιαίες επισκέψεις της ήταν η σανίδα σωτηρίας μου. Στην παρουσία της ένιωθα ορατή. «Έχεις μια ξεχωριστή φλόγα μέσα σου, Εύα», μου έλεγε καθώς φτιάχναμε τα διάσημα σοκολατένια μπισκότα της. «Μια μέρα ο υπόλοιπος κόσμος θα δει αυτό που βλέπω εγώ». Ήταν εκείνη που μου αγόραζε βιβλία, παρατηρώντας την αγάπη μου για το διάβασμα, την οποία οι γονείς μου απέρριπταν ως αντικοινωνική συνήθεια. Ερχόταν στους διαγωνισμούς επιστημών και στις σχολικές μου παραστάσεις. Καθόταν ακριβώς στην πρώτη σειρά, με το πρόσωπό της να λάμπει από μια περηφάνεια που μου ήταν τόσο ξένη. Με τη γιαγιά Ελένη δεν χρειαζόταν να παλεύω για ένα ψίχουλο στοργής. Ήταν απλώς εκεί, ζεστή και άνευ όρων. Ακαδημαϊκά απογειώθηκα. Οι δάσκαλοι μου έβλεπαν την ευφυΐα και την ορμή μου, αλλά στο σπίτι τα επιτεύγματά μου πάντα υποβαθμίζονταν. Άλλο οι γνώσεις των βιβλίων, Εύα, μου έκανε διάλεξη ο πατέρας μου, κοιτάζοντας τον τέλειο έλεγχό μου. Αλλά πρέπει να μάθεις κοινωνικές δεξιότητες, όπως η αδερφή σου, αν θέλεις να πας κάπου. Προσπάθησα. Μπήκα στην ομάδα ρητορικής, ακριβώς όπως η Χλόη, αλλά όταν έφτασα στους πολιτιακούς τελικούς, οι γονείς μου ήταν ξαφνικά πολύ απασχολημένοι για να έρθουν. Δοκίμασα στην ομάδα ποδοσφαίρου, σκεπτόμενοι ότι ίσως, μόνο ίσως,
ο πατέρας μου θα έδειχνε μία στάλα από τον ενθουσιασμό που είχε για τα αθλήματα του Μάρκου. Αλλά όταν μπήκα στην πρώτη ομάδα ως πρωτοετής, το μόνο του σχόλιο ήταν «Εντάξει, ο γυναικείος αθλητισμός δεν είναι και τόσο έντονος, έτσι δεν είναι». Μέχρι να φτάσω στην τρίτη λυκείου είχα τα παρατήσει. Είχα αποδεχτεί τον ρόλο μου ως το αόρατο κορίτσι στη δική μου οικογένεια. Έριξα όλη μου την ενέργεια στις σπουδές μου, ξέροντας ότι μία καλή εκπαίδευση ήταν η μόνη μου οδός διαφυγής. Δούλευα με μερική απασχόληση στη δημοτική βιβλιοθήκη, βάζοντας στην άκρη κάθε ευρώ για το πανεπιστήμιο. Έκανα κρυφά αίτηση για δεκάδες υποτροφίες, αποφασισμένη να χτίσω μία ζωή με τους δικούς μου όρους. Όταν άρχισαν να έρχονται οι επιστολές αποδοχής από κορυφαία πανεπιστήμια, συμπεριλαμβανομένου του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου, οι γονείς μου φάνηκαν πραγματικά σοκαρισμένοι, σαν η σκέψη να πετύχω κάτι τόσο σημαντικό να μην είχε περάσει ποτέ από το μυαλό τους. Η αντίδρασή τους ήταν, στην καλύτερη περίπτωση, χλιαρή. «Αυτές οι σχολές απαιτούν πολλά έξοδα», ήταν το πρώτο σχόλιο του πατέρα μου. Μετά πρόσθεσε «Και θα σε απορροφήσουν τελείως». Μπορούσα να ακούσω την ανακούφιση στη φωνή του στη σκέψη ότι θα έφευγα. Επιβεβαίωσε όλα όσα πάντα υποψιαζόμουν. Ήμουν ένα καθήκον, μια υποχρέωση, ποτέ μια αγαπημένη κόρη. Η καρδιά μου ράγισε λίγο περισσότερο εκείνη τη μέρα, αλλά αυτό σκλήρινε και την απόφασή μου. Θα έχτιζα μια ζωή τόσο πέρα από τον κόσμο τους, που θα γινόμουν εγώ αυτή που θα είχε αξία. Απλώς δεν είχα ιδέα ότι η τελική, η πιο καταστροφική προδοσία ήταν ακόμα καθοδόν. Μία αποκάλυψη που θα εξέθετε το αληθινό, σάπιο θεμέλιο της θέσης μου σε εκείνη την οικογένεια. Η στιγμή που αποτέφρωσε κάθε ίχνος ψευδαίσθησης που μου είχε απομείνει για την οικογένειά μου, ήρθε όταν ήμουν 23 ετών. Είχα αποφοιτήσει από το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο με άριστα, οπλισμένη με πτυχίο ηλεκτρολόγου μηχανικού και μηχανικού υπολογιστών και εξειδίκευση στην κυβερνοασφάλεια. Είχα βρει μια πολλά υποσχόμενη δουλειά σε μια νεοφυή τεχνολογική εταιρεία στην Αθήνα, κάνοντας τα πρώτα μου πραγματικά βήματα προς μια δική μου ζωή. Μόλις είχα αρχίσει να σκέφτομαι ότι ίσως μέσα από τα επιτεύγματά μου θα μπορούσα επιτέλους να κερδίσω κάποιο επίπεδο σεβασμού από αυτούς. Και τότε δέχτηκα το τηλεφώνημα. Η γιαγιά Ελένη είχε πεθάνει ξαφνικά από ένα μαζικό έμφραγμα. Συντρίφτηκα. Το ένα άτομο, το μοναδικό άτομο που με είχε κάνει ποτέ να νιώσω άνευ-όρον αγάπη, είχε φύγει. Έκλεισα την πρώτη πτήση επιστροφής στην Αθήνα, με την καρδιά μου ένα μολυβένιο βάρος στο στήθος μου. Η κηδεία ήταν ένα θολό τοπίο από μελαγχολικά πρόσωπα και συγγενείς που μόλις και μετά βίας αναγνώριζαν να προσφέρουν κούφια συλληπιτήρια. Καθ' όλη τη διάρκεια της τελετής καθόμουν μόνη μου στο πρώτο στασίδι, ενώ οι γονείς μου, ο Μάρκος και η Χλόη, σχημάτιζαν μία σφιχτή, αδιαπέραστη μονάδα, ένα τέλειο πορτρέτο μιας θρηνούσας οικογένειας. Κανείς δεν μπήκε στον κόπο να δει τι κάνω, παρόλο που όλοι ήξεραν πόσο δεμένη ήμουν με τη γιαγιά Ελένη. Μετά την τελετή, όλοι συγκεντρώθηκαν πίσω στο σπίτι των γονιών μου για την ανάγνωση της διαθήκης. Κουλουριάστηκα σε μια γωνιά του σαλονιού, ξεφυλίζοντας μουδιασμένα ένα παλιό άλμπουμ φωτογραφιών της γιαγιάς μου, προσπαθώντας να αγκυροβολήσω στον πόνο μου. Όταν έφτασε ο συμβολεογράφος, η ατμόσφαιρα έγινε τεταμένη. Καθώς διάβαζε τη διαθήκη, τα περισσότερα ήταν προβλέψιμα. Το σπίτι της γιαγιάς Ελένης πήγαινε στη μητέρα μου, το ταπεινό της αυτοκίνητο στο Μάρκο και η συλλογή της από παλιά κοσμήματα στη Χλόη. Μετά ήρθε το μέρος που άλλαξε τα πάντα. Στην αγαπημένη μου εγγονή Εύα, διάβασε ο συμβολεογράφος με τη φωνή του καθαρή: «Αφήνω το σμαραγδένιο δαχτυλίδι της γιαγιάς μου και το ποσό των 7.000 ευρώ. Ήσουν πάντα τόσο ξεχωριστή για μένα και ξέρω ότι θα με κάνεις περήφανη». Το δωμάτιο σιώπησε απότομα. Τότε η μητέρα μου έβγαλε έναν ακουστό χλευασμό. 7.000 ευρώ
Και αυτό το παλιό δαχτυλίδι, αυτό είναι όλο. Έμεινα άναυδη από την αντίδρασή της. Δεν περίμενα τίποτα και είχα συγκινηθεί βαθύτατα από την τελευταία στοχαστική χειρονομία της γιαγιάς Ελένης. Το σμαραγδένιο δαχτυλίδι ήταν ένα πολύτιμο οικογενειακό κοιμήλιο που περνούσε από την προπρογιαγιά μου. Η συναισθηματική του αξία ήταν ανεκτήμητη για μένα. Το πρόσωπο του πατέρα μου γινόταν κατακόκκινο σε μία ανησυχητική απόχρωση. «Αυτό είναι εξωφρενικό», ψέλισε. Η Ελένη πάντα έκανε διακρίσεις υπέρ της Εύας, για κάποιον ανεξήγητο λόγο. Για κάποιον λόγο, άκουσα τον εαυτό μου να επαναλαμβάνει, με τη φωνή μου να τρέμει. Ίσως επειδή ήταν η μόνη σε όλη αυτή την οικογένεια που μου έδειξε ποτέ, έστω και μία στάλα πραγματικής καλοσύνης. Αυτή ήταν η σπίθα που άναψε το φυτίλι. Δεκαετίες θαμμένης δυσαρέσκειας και ανίποτων αληθιών ξεχύθηκαν στην επιφάνεια. «Θέλεις να μιλήσουμε για καλοσύνη?» βρυχήθηκε ο πατέρας μου, χτυπώντας το χέρι του στο τραπέζι της τραπεζαρίας. «Σε πήραμε όταν δεν είχες πού αλλού να πας. Σου δώσαμε μία στέγη πάνω από το κεφάλι σου, μόρφωση, ευκαιρίες που άλλα παιδιά θα σκότωναν για να τις έχουν, και έτσι δείχνεις την ευγνωμοσύνη σου». Η σύγχυση θόλωσε το μυαλό μου. «Με πήρατε». «Τι εννοείς?» Η μητέρα μου έριξε μια πανικόβλητη ματιά στον πατέρα μου, αλλά το φράγμα είχε ήδη σπάσει. «Δεν είσαι καν κόρη μας», έφτισε η λέξη σαν δηλητήριο. «Σε υιοθετήσαμε όταν ήσουν 2 ετών, αφού πέθανε η μητέρα σου. Η βιολογική σου μητέρα, η Λίζα, ήταν συμφοιτήτρια της Κατερίνας. Σε έκανε εκτός γάμου, χωρίς πατέρα στη σκηνή, και μετά σκοτώθηκε σε αυτοκινητιστικό δυστύχημα. Κανένας άλλος συγγενής δεν σε ήθελε. Έτσι κάναμε εμείς το βήμα από την καλοσύνη της καρδιάς μας». Ο κόσμος γύρισε ανάποδα, υιοθετημένη. Δεν μπορούσε να είναι αλήθεια. Κοίταξα τη μητέρα μου, παρακαλώντας την σιωπηλά να μου πει ότι έλεγε ψέματα. Εκείνη απλώς αναστέναξε, οι ώμοι της έπεσαν. «Πάντα σκοπεύαμε να σου το πούμε όταν θα μεγάλωνες», είπε απαλά, «αλλά ποτέ δεν φαινόταν να είναι η κατάλληλη στιγμή». 23 χρόνια. Και σε όλο αυτό το διάστημα ποτέ δεν ήταν η κατάλληλη στιγμή για να μου πούν τη θεμελιώδη αλήθεια της ύπαρξής μου. Όλα εκείνα τα χρόνια που ένιωθα σαν ξένη, σαν να μην τέριαζα ακριβώς, όλα κατέρευσαν πάνω μου με τρομακτική σαφήνεια. «Άρα όλη μου η ζωή ήταν ένα ψέμα», ψιθύρισα, οι λέξεις μόλις που ακούγονταν. «Το ξέρουν όλοι εκτός από εμένα». Η Χλόη ανασήκωσε τους ώμους, μια χειρονομία ανέμελης αδιαφορίας που με πλήγωσε βαθύτερα από κάθε κραυγή. «Οι περισσότεροι στην οικογένεια το ξέρουν. Δεν ήταν ακριβώς μυστικό. Απλώς δεν μιλούσαμε γι' αυτό». «Όχι μυστικό. Για κανέναν άλλον εκτός από εμένα». Ένιωσα ένα κύμα ναυτίας. «Γιατί η γιαγιά Ελένη άφησε το δαχτυλίδι στην Εύα, τέλος πάντων?» ρώτησε ο Μάρκος τον συμβολεογράφο, χάνοντας εντελώς το νόημα. «Θα έπρεπε να μείνει στην εξαίματος οικογένεια». Εξαίματος οικογένεια. Αυτές οι 2 λέξεις ήταν ένα μαχαίρι που στριφογύριζε στα σωθικά μου. Η διαθήκη της κυρίας Ελένης ανέφερε ρητά ότι η Εύα έπρεπε να πάρει το δαχτυλίδι επειδή, σύμφωνα με τα λόγια της, η αληθινή οικογένεια έχει να κάνει με την αγάπη, όχι με το αίμα, απάντησε ο συμβολεογράφος φανερά αμήχανος. Αυτό έστειλε τον πατέρα μου σε άλλο ένα ξέσπασμα. Αυτή η γριά πάντα προσπαθούσε να μας υπονομεύσει, γεμίζοντας το κεφάλι της Εύας με αυτές τις γελίες ιδέες, κάνοντάς την να νομίζει ότι ήταν ξεχωριστή, ενώ εμείς προσπαθούσαμε να τη διδάξουμε να είναι ρεαλίστρια για τη θέση της στον κόσμο. «Η θέση μου?» ρώτησα, με τη φωνή μου να υψώνεται με μία παράξενη, ψυχρή οργή. «Και ποια ακριβώς είναι η θέση μου σε αυτή την οικογένεια?» «Θα έπρεπε να είσαι ευγνώμων που σε πήραμε καν», παρενέβη η Χλόη, με τη φωνή της να στάζει συγκατάβαση. «Έχεις ιδέα πόσα ορφανά καταλήγουν στα ιδρύματα? Είχες μια προνομιούχα ζωή
Κοίταξα την αδερφή μου, βλέποντάς την πραγματικά για πρώτη φορά. Προνόμια, όπως το να μου λένε συνεχώς ότι δεν ήμουν τόσο καλή όσο εσύ ή ο Μάρκος. Όπως το να ξεχνούν τα γενέθλιά μου και να αγνοούν τα επιτεύγματά μου. Αυτά τα προνόμια. «Βλέπεις, γι' αυτό ακριβώς δεν σου το είπαμε ποτέ», είπε η μητέρα μου, με τον τόνο της να γίνεται κατηγορηματικός. «Ξέραμε ότι θα γινώσουν συναισθηματικοί αντί να το σκεφτείς λογικά. Το να μαθαίνω ότι όλη μου η ζωή ήταν μια πλήρης κατασκευή μου φαίνεται αρκετά λογικός λόγος για να γίνω συναισθηματική», απάντησα κοφτά. Ο πατέρας μου σηκώθηκε, το μεγάλο του σώμα να δεσπόζει πάνω από το τραπέζι. «Αρκετά. Δεν θα ανεχτώ να μιλάς έτσι στη μητέρα σου μέσα στο σπίτι μου. Αν δεν μπορείς να δείξεις ούτε ίχνος ευγνωμοσύνης για όλα όσα κάναμε για σένα, τότε ίσως θα έπρεπε απλώς να φύγεις». Σάρωσα τα πρόσωπα γύρω από το τραπέζι, τους ανθρώπους που αποκαλούσα οικογένειά μου για 23 χρόνια. Κανένας τους δεν συνάντησε το βλέμμα μου, ούτε καν ο Μάρκος που ήταν πάντα ο λιγότερο εχθρικός. Σε εκείνη τη μοναδική σιωπηλή στιγμή η απόφασή μου πάρθηκε. «Εντάξει», είπα, με τη φωνή μου ήσυχη αλλά σταθερή, καθώς σήκωνα την τσάντα μου. «Θα φύγω, αλλά θέλω να μάθω ένα πράγμα πρώτα. Ήταν ποτέ κάτι από αυτά αληθινό? Με αγαπήσατε ποτέ καθόλου ή ήμουν απλώς μια φιλανθρωπική περίπτωση που αναλάβατε και αμέσως μετανιώσατε?» Αποπνικτική σιωπή που γέμισε το δωμάτιο ήταν η μόνη απάντηση που χρειαζόμουν. Βγήκα από εκείνο το σπίτι και δεν κοίταξα ποτέ, μα ποτέ ξανά πίσω. Ο αποκλεισμός μου από την οικογένεια έγινε επίσημος μετά από εκείνη τη μέρα. Δεν με κάλεσαν για το Πάσχα εκείνη τη χρονιά, ούτε για τα Χριστούγεννα, ούτε για καμία από τις αμέτρητες οικογενειακές εκδηλώσεις που ακολούθησαν. Έβλεπα τις φωτογραφίες να εμφανίζονται στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, οικογενειακές εκδρομές, γιορτινά δείπνα, σημαντικά γενέθλια, όλα χωρίς εμένα. Η Χλόη μερικές φορές ανέβαζε μια ομαδική φωτογραφία με μια λεζάντα, όπως «τόσο ευλογημένη που έχω όλη την οικογένεια μαζί» ή «όλοι όσοι αγαπώ σε ένα μέρος», κάθε μία μια σκόπιμη, αιχμηρή μπιχτή που επιβεβαίωνε ότι δεν ήμουν μέρος του όλοι. Ο πατέρας μου έστειλε μερικά ψυχρά, επίσημα email που με καθοδηγούσαν να σεβαστώ την ιδιωτικότητα της οικογένειας και να διακόψω την επαφή, σαν να ήμουνα κάποια τρελή στόκερ και όχι η κόρη που είχαν μεγαλώσει για πάνω από 2 δεκαετίες. Το βαθύτερο χτύπημα ήρθε όταν είδα φωτογραφίες των γονιών μου να λάμπουν από περηφάνεια στον γάμο του Μάρκου και αργότερα να κρατούν το πρώτο παιδί της Χλόης στο μεευτήριο. Στιγμές που θα έπρεπε να ήμουν εκεί, σβησμένες από την οικογενειακή ιστορία σαν να μην είχα υπάρξει ποτέ. Με τα 7.000 ευρώ από τη γιαγιά Ελένη και το σμαραγδένιο της Δαχτυλίδη ως τη μόνη μου πραγματική κληρονομιά, έκοψα όλους τους δεσμούς και έδωσα έναν σιωπηλό όρκο. Θα έχτιζα μια ζωή τόσο εκπληκτική, τόσο επιτυχημένη, που μια μέρα θα πνίγονταν στη θύμηση ότι με πέταξαν. Απλώς δεν είχα ιδέα πόσο θεαματικά αυτός ο όρκος θα γινόταν μια μέρα πραγματικότητα. Με μόλις 7.000 ευρώ στον τραπεζικό μου λογαριασμό και ένα σμαραγδένιο δαχτυλίδι που ορκίστηκα ότι δεν θα πουλούσα ποτέ, επέστρεψα στην Αθήνα, όχι απλώς για να ξεκινήσω μια νέα δουλειά, αλλά για να χτίσω μια εντελώς νέα ζωή. Αυτά τα χρήματα δεν θα έφταναν για πολύ σε μια από τις πιο ακριβές πόλεις της χώρας, οπότε κάθε κίνηση έπρεπε να είναι υπολογισμένη. Βρήκα ένα μικροσκοπικό δωμάτιο προς ενοικίαση σε ένα στριμωγμένο διαμέρισμα σε μια υποβαθμισμένη γειτονιά, όπως η Κυψέλη, μοιραζόμενη το με 2 άλλες γυναίκες που βρήκα σε έναν πίνακα ανακοινώσεων πανεπιστημίου. Το πρώτο και το τελευταίο μου ενίκιο έφαγαν σχεδόν τις μισές μου οικονομίες με τη μία. Η συγκάτοική μου, η Αλίκη, μια νοσοκόμα που δούλευε νυχτερινές βάρδιες, και η Δανάη, μια μεταπτυχιακή φοιτήτρια φιλολογίας, ήτανε πολύ απορροφημένες από τις δικές τους χαοτικές ζωές για να σκαλίσουν το παρελθόν μου,
κάτι που ήταν ευλογία. Το διαμέρισμα ήταν ένα κουτί. Το δωμάτιό μου είχε αρκετό χώρο, μόνο για ένα μονό κρεβάτι και ένα φτηνό γραφείο. Είχαμε ένα μικροσκοπικό, κοινόχρηστο μπάνιο και μια κουζίνα που μόλις και μετά βίας λειτουργούσε. Ήταν ένας κόσμος μακριά από το άνετο προαστιακό σπίτι που είχα αφήσει πίσω, αλλά ήταν δικό μου και αυτή η ελευθερία ήταν μεθυστική. Ξεκίνησα μια δουλειά αρχικού επίπεδου ως ειδικός τεχνικής υποστήριξης σε μια μικρή εταιρεία λογισμικού. Ο μισθός ήταν πενιχρός, μόλις που έφτανε για το ενοίκιο και τα μακαρόνια, αλλά ήταν ένα πάτημα στη βιομηχανία της τεχνολογίας. Οι μέρες μου ήταν ένας μονότονος κύκλος ηρεμίας, εκνευρισμένων πελατών, επίλυσης των ίδιων βασικών προβλημάτων και καταγραφής αιτημάτων για τους προγραμματιστές. Ήταν αγκαρία που δεν άγγιζε καν τις σπουδές μου, αλλά την αντιμετώπισα με μια άγρια αποφασιστικότητα. «Έχεις παραπάνω προσόντα για αυτή τη δουλειά», σημείωσε ο διευθυντής μου στην τρίμηνη αξιολόγησή μου, «αλλά η εργασιακή σου ηθική είναι απίστευτη. Συνέχισε έτσι και θα προχωρήσεις». Δεν είχα καμία πρόθεση να περιμένω μια αργή εταιρική ανέλυξη. Κάθε βράδυ μετά τη βαρδιά μου γυρνούσα στο μικροσκοπικό μου δωμάτιο και αφιέρωνα ώρες για να μάθω προχωρημένες γλώσσες προγραμματισμού και πρωτόκολλα κυβερνοασφάλειας εχμής. Καταβρόχθιζα δωρεάν διαδικτυακά μαθήματα, συμμετείχα σε διαγωνισμούς προγραμματισμού και έχτιζα ένα χαρτοφυλάκιο μικρών προσωπικών έργων. Ο ύπνος έγινε πολυτέλεια, αλλά κάθε άφπνη ώρα ήταν ένα τούβλο στα θεμέλια του μέλλοντός μου. Ζούσα όσο πιο φτηνά γινόταν. Η διατροφή μου αποτελούνταν από στιγμιαία νούντλς και φυστικό βούτυρο. Έμαθα να κόβω τα μαλλιά μου μόνη μου από βίντεο στο YouTube. Αγόραζα τα ρούχα μου από μαγαζιά με μεταχειρισμένα και περπατούσα χιλιόμετρα για να γλιτώσω τα λεφτά του λεωφορείου. Κάθε ευρώ που αποταμίευα ήταν ένας ακόμη κρίκος στην αλυσίδα της ανεξαρτησίας μου. Περίπου 6 μήνες μετά πήγα σε ένα δωρεάν σεμινάριο κυβερνοασφάλειας στη Δημοτική Βιβλιοθήκη. Η ομιλήτρια ήταν μια λαμπρή καθηγήτρια από το Πανεπιστήμιο Αθηνών, η Δόκτωρ Ευελίνα Ρίγα, μια κορυφαία ειδικός στον τομέα. Κάθισα πίσω, κρατώντας πυρετωδώς σημειώσεις. Όταν τελείωσε και το πλήθος άρχισε να αραιώνει, βρήκα το θάρρος να την πλησιάσω με μια πολύ συγκεκριμένη ερώτηση σχετικά με μια μέθοδο κρυπτογράφησης που είχε αναφέρει. Με κοίταξε, έκπληκτη από το βάθος της ερώτησής μου. «Αυτή είναι μια πολύ οξυδερκής παρατήρηση», είπε. «Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν θα πρόσεχαν αυτή τη λεπτομέρεια. Είσαι στον κλάδο». Της έδωσα τη σύντομη εκδοχή της ιστορίας μου, παραλείποντας το περίπλοκο οικογενειακό δράμα. Υπήρχε μια καλοσύνη στα μάτια της, μια προσοχή που μου θύμιζε τόσο πολύ τη γιαγιά Ελένη. «Έχεις ένα πραγματικό χάρισμα γι' αυτό», μου είπε αφού μιλήσαμε για σχεδόν μισή ώρα. «Διοργανώνω ένα hackathon στο Πανεπιστήμιο τον επόμενο μήνα. Πρέπει να είσαι εκεί». Αυτό το hackathon ήταν η καμπή. Μπήκα σε μια ομάδα αγνώστων και μαζί ανακαλύψαμε ένα μεγάλο κενό ασφαλείας σε μια ευρέως χρησιμοποιούμενη οικονομική εφαρμογή. Η λύση μας πήρε την 3η θέση, αλλά το πιο σημαντικό με έκανε να ξεχωρίσω. Η Δόκτωρ Ρίγα έγινε η ανεπίσημη μέντοράς μου, καθοδηγώντας με προς νέες πηγές και προσκαλώντας με σε εκδηλώσεις του κλάδου. «Έχεις έναν μοναδικό τρόπο σκέψης», μου είπε ένα απόγευμα πίνοντας καφέ. «Βλέπεις τα αδύναμα σημεία που οι άλλοι χάνουν επειδή δεν ακολουθείς τη συμβατική οδό». Με την ενθάρρυνσή της άρχισα να αναπτύσσω μια ριζοσπαστική νέα ιδέα για την ασφάλεια δεδομένων βασισμένη στη συμπεριφορική βιομετρία αντί για στατικούς κωδικούς πρόσβασης. Η ιδέα ήταν πολλά υποσχόμενη, αλλά χρειαζόμουν κεφάλαιο για να την υλοποιήσω. «Πρέπει να βρεις επενδυτές», με παρότρινε η Δόκτωρ. «Ρίγα, αυτή η ιδέα θα μπορούσε να αλλάξει τα πάντα».
Δεν ήξερα τίποτα για επιχειρηματικά κεφάλαια. Πέρασα εβδομάδες θαμμένη στην έρευνα, δημιουργώντας ένα επιχειρηματικό σχέδιο και κάνοντας πρόβες στην παρουσίασή μου μέχρι που σιχάθηκα τον ήχο της φωνής μου. Η Δόκτωρ Ρίγα έκανε μερικές συστάσεις, αλλά η ανταπόκριση ήταν χλιαρή. «Ενδιαφέρουσα ιδέα, αλλά πολύ ρυψοκίνδυνη», έλεγαν όλοι. «Επέστρεψε όταν θα έχεις ένα πρωτότυπο». Τότε γνώρισα τον Πέτρο Παπαδάκη. Ήταν ένας απλός άντρας που γνώρισα σε μια τεχνολογική εκδήλωση, ο οποίος παρουσιάστηκε ως υπέρμαχος της ψηφιακής ιδιωτικότητας. Άκουσε την παρουσίασή μου, έκανε μερικές έξυπνες ερωτήσεις και έφυγε. Εμφανίστηκε σε μια άλλη εκδήλωση μια εβδομάδα αργότερα, κάνοντας περισσότερες ερωτήσεις. Μετά από μερικές τέτοιες συναντήσεις, αποκάλυψε επιτέλους την πραγματική του ταυτότητα. Ήταν ένας άγγελος επενδυτής που ειδικευόταν σε νεοφυείς εταιρείες κυβερνοασφάλειας σε αρχικό στάδιο. «Σε δοκίμαζα», παραδέχτηκε με ένα χαμόγελο, «για να δω αν είχες πραγματική ουσία ή απλώς μια καλή παρουσίαση. Είσαι αυθεντική, για να δω αυτό το επιχειρηματικό σχέδιο». 2 εβδομάδες αργότερα είχα μια επιταγή για 250.000 ευρώ. Ήταν ένα κλάσμα από ό,τι παίρνουν οι περισσότερες νεοφυείς εταιρείες, αλλά ήταν αρκετό. Παραιτήθηκα από τη δουλειά μου στην τεχνική υποστήριξη και αφιέρωσα κάθε εξάγρυπνη στιγμή μου στην κατασκευή του προϊόντος μου. Η φάση της ανάπτυξης ήταν βάναυση. Νίκιασα ένα μικροσκοπικό, χωρίς παράθυρα γραφείο και δούλευα 16 ώρες την ημέρα, 7 ημέρες την εβδομάδα. Συνάντησα τεχνικά εμπόδια που δεν είχα προβλέψει, αναγκάζοντάς με να μάθω νέες δεξιότητες εν κινήσει. Υπήρχαν στιγμές συντριπτικής αμφιβολίας, νύχτες που ο κώδικας δεν λειτουργούσε και ένιωθα σαν μια απόλυτη απάτη. Σε εκείνες τις πιο σκοτεινές ώρες, κρατούσα το σμαραγδένιο δαχτυλίδι της γιαγιάς Ελένης, το κρύο μέταλλο, μια σύνδεση με το μοναδικό άτομο που πάντα πίστευε σε μένα. «Έχεις μια ξεχωριστή φλόγα μέσα σου, Εύα», την άκουγα να λέει. Η μοναξιά ήταν ένας πόνος που ποτέ δεν έφυγε εντελώς. Είχα γνωστούς, αλλά όχι πραγματικούς φίλους. Η προδοσία από την οικογένειά μου με είχε αφήσει τρομοκρατημένη να αφήσω οποιονδήποτε να πλησιάσει αρκετά για να με πληγώσει ξανά. Κάποιες νύχτες απλώς έκλαιγα από καθαρή εξάντληση και το συντριπτικό βάρος όλων αυτών, αλλά κάθε πρωί σκούπιζα τα δάκρυά μου, έπινα τον καφέ μου και επέστρεφα στον κώδικα, με την απόφασή μου να σκληραίνει με κάθε εμπόδιο που ξεπερνούσα. Μετά από 8 εξαντλητικούς μήνες είχα ένα λειτουργικό πρωτότυπο. Ήταν αδέξιο, αλλά αποδείκνυε την ιδέα. Ο Πέτρος οργάνωσε μία επίδειξη για μία ομάδα μεγάλων επενδυτών επιχειρηματικών κεφαλαίων. Αυτή τη φορά τα σαγόνια τους έπεσαν στο πάτωμα. «Αυτό το μοντέλο συμπεριφορικής αυθεντικοποίησης είναι επαναστατικό», είπε ένας από αυτούς. «Αυτή η επίδειξη εξασφάλισε έναν γύρο χρηματοδότησης πολλών εκατομμυρίων. Ήταν αρκετά για να προσλάβω μια μικρή ομάδα και να μετακομίσω σε ένα πραγματικό γραφείο. Η Aegis Dynamics είχε επίσημα γεννηθεί. Ήταν το πρώτο τούβλο στην αυτοκρατορία που μία μέρα θα έκανε την οικογένειά μου να αρρωστήσει από τη λύπη της. Το λανσάρισμα του πρώτου εμπορικού προϊόντος της Aegis Dynamics ξεπέρασε και τα πιο τρελά μου όνειρα. Το λογισμικό μας συμπεριφορικής αυθεντικοποίησης παρουσιάστηκε σε μεγάλα τεχνολογικά περιοδικά, με ένα από αυτά να το αποκαλεί μια αλλαγή παραδείγματος σε μια εποχή ψηφιακής ευπάθειας. Μέσα σε 6 μήνες είχαμε συμφωνίες αδειοδότησης με αρκετές από τις μεγαλύτερες εταιρείες που ανυπομονούσαν να ενσωματώσουν την τεχνολογία μας. Καθώς η εταιρεία εκτοξευόταν, το ίδιο συνέβαινε και με την αυτοπεποίθησή μου. Πήγαμε από ένα μικροσκοπικό γραφείο σε έναν ολόκληρο όροφο, σε έναν ουρανοξύστη στο κέντρο. Η ομάδα μου αυξήθηκε από 3 άτομα σε 30 και μετά σε πάνω από 100 μέσα σε 2 χρόνια. Επέλεγα προσωπικά κάθε υπάλληλο, ψάχνοντας όχι μόνο για δεξιότητες,
αλλά για πάθος και ακεραιότητα. Δεν έχτιζα απλώς μια εταιρεία, έχτιζα την υποστηρικτική, σεβαστή οικογένεια που δεν είχα ποτέ. «Έχεις δημιουργήσει κάτι απίστευτο εδώ, Εύα», σχολίασε η Ευελίνα, που είχε γίνει στενή φίλη κατά τη διάρκεια μιας επίσκεψης. «Και δεν εννοώ μόνο το λογισμικό». Είχε δίκιο. Η κουλτούρα στην Aegis Dynamics βασιζόταν στον αμοιβαίο σεβασμό και στον εορτασμό κάθε επιτυχίας, μεγάλης ή μικρής. Κανείς δεν ένιωθε ποτέ αόρατος. Το επόμενο προϊόν μας, μια ασφαλής πλατφόρμα επικοινωνιών, προσέλκυσε την προσοχή κυβερνητικών υπηρεσιών και παγκόσμιων εταιριών που ανησυχούσαν για την κυβερνοκατασκοπία. Τα τεράστια συμβόλαια που ακολούθησαν εκτόξευσαν την αποτίμησή μας πάνω από τα 100 εκατομμύρια ευρώ μόλις 3 χρόνια μετά την ίδρυσή μας. Με την οικονομική επιτυχία ήρθε μια δραστική αλλαγή στην προσωπική μου ζωή. Μετακόμισα από το στριμωγμένο, κοινόχρηστο διαμέρισμά μου σε ένα κομψό ρετυρέ με θέα την πόλη. Αντάλλαξα την γκαρνταρόμπα μου από τα μαγαζιά με μεταχειρισμένα, με ειδικά ραμμένα κοστούμια, όχι από ματαιοδοξία, αλλά επειδή έμαθα ότι στον ανελαίητο κόσμο των επιχειρήσεων η εμφάνιση είναι μια μορφή πανοπλίας. Αντάλλαξα το παλιό μου λάπτοπ με τεχνολογία αιχμής και την κάρτα του λεωφορείου μου με μια καινούρια Porsche. Αλλά παρά τις υλικές αναβαθμίσεις, υπήρχε μια επίμονη κενότητα μέσα μου. Γυρνούσα σπίτι στο εκπληκτικό, σιωπηλό ρετυρέ μου με την ανεκτήμητη τέχνη και την πανοραμική θέα και η μοναξιά ήταν εκόφαντική. Η επιτυχία ήταν ένας ψυχρός σύντροφος στο κρεβάτι. Στην 5η επέτειο της ίδρυσής μας, κλείσαμε τη μεγαλύτερη συμφωνία μας μέχρι τότε. Ένα συμβόλαιο 250 εκατομμυρίων ευρώ για την αναβάθμιση ολόκληρου του δικτύου ασφαλείας για μια κοινοπραξία διεθνών τραπεζών. Ο εορτασμός στο γραφείο ήταν ηλεκτρισμένος, αλλά αφού τελείωσε η σαμπάνια και όλοι πήγαν σπίτι στους αγαπημένους τους, εγώ γύρισα στο άδειο ρετυρέ μου μόνη. Καθώς καθόμουν στο μπαλκόνι μου, βρήκα τον εαυτό μου να κάνει το ένα πράγμα που προσπαθούσα να μην κάνω. Να σκρολάρω στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Και να το, μια νέα ανάρτηση από τη Χλόη. Μια οικογενειακή φωτογραφία σε ένα εξοχικό κοντά σε μια λίμνη. «Ετήσια παράδοση της οικογένειας Στεφάνου», έγραφε η Λεζάντα. «Τόσο ευλογημένη που έχουμε όλους μαζί. Όλους, εκτός από εμένα». Έκλεισα το λάπτοπ με δύναμη. Αυτό ήταν. Αν δεν μπορούσα να έχω την οικογένεια στην οποία γεννήθηκα, θα έχτιζα ένα φρούριο ζωής τόσο υπέροχο που η απουσία τους θα γινόταν ασήμαντη. Την επόμενη μέρα άρχισα να ψάχνω για μόνιμη κατοικία. Μετά από εβδομάδες αναζήτησης το βρήκα. Μια αχανής έπαυλη 20 εκατομμυρίων ευρώ στην Εκάλη. Είχε μια κύρια κατοικία με 8 υπνοδωμάτια, έναν ξενώνα, μια πισίνα τύπου resort και στρέμματα άψογων κήπων. «Είσαι σίγουρη γι' αυτό?» ρώτησε νευρικά ο οικονομικός μου σύμβουλος. «Είναι ένα τεράστιο ακίνητο για ένα άτομο». «Είμαι σίγουρη», απάντησα. «Αυτό δεν είναι απλώς ένα σπίτι. Είναι μια δήλωση». Πέρασα τον επόμενο χρόνο ανακαινίζοντας το ακριβώς στα γούστα μου. Το επίσημο σαλόνι έγινε μια διόροφη προσωπική βιβλιοθήκη. Ένα παιδικό όνειρο που εκπληρώθηκε. Μια ολόκληρη πτέρυγα μετατράπηκε σε ένα υπερσύγχρονο γραφείο και εργαστήριο στο σπίτι. Το κόσμημα του στέματος ήταν ο κήπος. Προσέλαβα έναν παγκοσμίου φήμης αρχιτέκτονα τοπίου για να δημιουργήσει έναν πλούσιο αγγλικού τύπου κήπο με ελικοειδή πέτρινα μονοπάτια και κρυφές γωνιές. Σε μια ήσυχη, απομονωμένη γωνιά, περιτριγυρισμένη από τις αγαπημένες της τριανταφυλλιές, τοποθέτησα ένα απλό πέτρινο παγκάκι με μια μικρή πλάκα για τη γιαγιά Ελένη. Καθώς η Aegis Dynamics συνέχιζε να μεγαλώνει, τώρα μια παγκόσμια οντότητα με πάνω από 500 υπαλλήλους, έκανα μια συνειδητή προσπάθεια να βρω ισορροπία. Μπήκα στα διοικητικά συμβούλια πολλών φιλανθρωπικών οργανώσεων, εστιάζοντας σε οργανισμούς που υποστήριζαν παιδιά σε ανάδοχες οικογένειες και ορφανά.
Ξεκίνησα ένα ταμείο υποτροφιών για μη προνομιούχους φοιτητές πληροφορικής. Άρχισα να καθοδηγώ νέες γυναίκες στην τεχνολογία, αποφασισμένη να τις βοηθήσω να ξεπεράσουν τα εμπόδια που είχα αντιμετωπίσει εγώ. Μέσα από αυτή τη δουλειά άρχισα σιγά σιγά να χτίζω έναν κύκλο πραγματικών φίλων. Υπήρχε ο Πέτρος, ο πρώτος μου επενδυτής, που ήταν πλέον ένας έμπιστος φίλος. Η Ευελίνα φυσικά ήταν μία σταθερά, με την οικογένειά της να γίνεται υποκατάστατο της δικής μου. Και υπήρχε η εκτελεστική μου ομάδα, η Λίδα, η λαμπρή μου CTO, και ο Δημήτρης, ο ατάραχος COO μου. Ήταν περισσότερο από υπάλληλοι, ήταν οι φίλοι μου. Αυτή η επιλεγμένη οικογένεια βοήθησε να γεμίσει το κενό, αλλά το παρελθόν εξακολουθούσε να έχει τα νύχια του πάνω μου. 10 χρόνια μετά την ίδρυση της Aegis, έβαλα την εταιρεία στο χρηματιστήριο. Η αρχική δημόσια προσφορά ήταν μια τεράστια επιτυχία, κάνοντάς με δισεκατομμυριούχο εν μία νυχτή. Το πρόσωπό μου ήταν στο εξώφυλλο του Forbes και του Fortune. Η βασίλισσα της κυβερνοασφάλειας, βροντοφώναζε ένας τίτλος, πως η Εύα Στεφάνου έχτισε ένα φρούριο από το τίποτα. Αν η βιολογική μου οικογένεια είδε τα άρθρα, παρέμεινε σιωπηλή. Η σιωπή τους ήταν ταυτόχρονα μια ανακούφιση και ένας συνεχής χαμηλής έντασης πόνος. Στη 15η επέτειο της ημέρας που με έδιωξαν, διοργάνωσα ένα τεράστιο φιλανθρωπικό γκαλά στην έπαυλή μου, συγκεντρώνοντας πάνω από 10 εκατομμύρια ευρώ για πρωτοβουλίες αναδοχής. Καθώς στεκόμουν στη σκηνή, απευθυνόμενοι σε ένα πλήθος τιτάνων της τεχνολογίας και διασημοτήτων, δεν μπορούσα παρά να αναλογιστώ την τρελή πορεία που με είχε φέρει εκεί. Από ένα κορίτσι με ραγισμένη καρδιά και 7.000 ευρώ στο όνομά μου, είχα γίνει μία από τις πιο ισχυρές γυναίκες στον κόσμο. Κι όμως ένα μικρό, πληγωμένο κομμάτι μου ακόμα αναρωτιόταν. Γιατί δεν ήμουν αρκετή? Αυτή η ερώτηση επρόκειτο να λάβει μία σοκαριστική, πραγματική απάντηση. Την αμέσως επόμενη μέρα, το σύστημα ασφαλείας μου χτύπησε. Είχα επισκέπτες στην κεντρική πύλη. Ήταν ένα ήσυχο κυριακάτικο πρωινό, από εκείνα που απολάμβανα μετά από μία ταραχώδη εβδομάδα. Ήμουν στη βεράντα μου με μεταξωτές πιτζάμες, πίνοντας καφέ και παρακολουθώντας τα κολυμπρί να χορεύουν γύρω από τις ταΐστρες. Η γαλήνη διαλύθηκε από τον ήχο του συστήματος ασφαλείας μου. Ενοχλημένη, σήκωσα το τάμπλετ μου για να δω ποιος ήταν. Το φλιτζάνι του καφέ έπεσε από το χέρι μου και έγινε θρύψαλα στο μάρμαρο. Νάτι, φαντάσματα στην πύλη μου. Ο πατέρας μου, ο Στέφανος, τώρα στα τέλη των 70 του, με τα μαλλιά του εντελώς άσπρα, τους ώμους του καμπουριασμένους. Η μητέρα μου, η Κατερίνα, με το πρόσωπό της χαραγμένο από ρητίδες που δεν αναγνώριζα, αλλά φορώντας ακόμα την ίδια σειρά μαργαριτάρια. Ο Μάρκος στεκόταν πίσω τους, πιο βαρύς τώρα, το αθλητικό του σώμα είχε μαλακώσει. Και η Χλόη, άψογα ντυμένη όπως πάντα, κρατώντας τα χέρια 2 μικρών παιδιών, ενός αγοριού περίπου 10 ετών και ενός κοριτσιού περίπου 8, 15 χρόνια απόλυτης σιωπής, και τώρα ήταν εδώ, να κοιτούν με το στόμα ανοιχτό την είσοδο του κόσμου που είχα χτίσει χωρίς αυτούς. Η πρώτη μου παρόρμηση ήταν να πατήσω απόρριψη και να τους αφήσω να στέκονται εκεί μέχρι να τα παρατήσουν. Αλλά μία νοσηρή περιέργεια με κατέλαβε. Τι στο καλό θα μπορούσε να τους έχει φέρει εδώ μετά από τόσο καιρό? Με ένα χέρι που έτρεμε ελαφρά, πάτησα την ενδοεπικοινωνία. Μπορώ να βοηθήσω. Η φωνή μου ήταν ένας προσεκτικά κατασκευασμένος τείχος ουδετερότητας. Εύα, η μαμά και ο μπαμπάς είναι. Η φωνή της μητέρας μου, λεπτή και τσιριχτή, τριζοβόλησε μέσα από το ηχείο. Και ο Μάρκος και η Χλόη, ελπίζαμε να μπορούσαμε απλώς να σου μιλήσουμε για 1 λεπτό. Να μιλήσουμε. Μετά από 15 χρόνια. Θα έπρεπε να είχα πει όχι. Θα έπρεπε να τους είχα πει να χαθούν και να μην ξαναγυρίσουν. Αλλά κάποιο από καιρό
θαμμένο κομμάτι εκείνου του μικρού κοριτσιού που απλώς ήθελε την έγκριση της οικογένειάς του, με έκανε να πατήσω το κουμπί για να ανοίξω τις πύλες. Έτρεξα να αλλάξω φορώντας ένα τζιν και ένα απλό πουλόβερ, περνώντας γρήγορα μία βούρτσα από τα μαλλιά μου. Μέχρι να φτάσουν στην εξώπορτα, είχα συνθέσει τον εαυτό μου σε μια μάσκα ευγενούς αδιαφορίας. Άνοιξα την πόρτα και απλώς στάθηκαν εκεί, κοιτάζοντας ψηλά τη μεγάλη είσοδο με εκφράσεις απροκάλυπτου δέους. «Εύα», είπε η μητέρα μου, κάνοντας ένα βήμα μπροστά για να με αγκαλιάσει. Έκανα μισό βήμα πίσω, μια διακριτική αλλά σαφής απόρριψη. «Φαίνεσαι υπέροχη». «Ευχαριστώ», είπα ψυχρά. «Αυτό είναι μια έκπληξη». «Θέλαμε να επικοινωνήσουμε», μουρμούρισε ο πατέρας μου, με τη φωνή του πολύ πιο αδύναμη από ό,τι θυμόμουνα. «Όταν είδαμε εκείνο το άρθρο για το φιλανθρωπικό σου γκαλά στην εφημερίδα, σκεφτήκαμε ότι ήταν καιρός να επανασυνδεθούμε». Η εφημερίδα, φυσικά. Δεν είχαν έρθει επειδή τους έλειψα. Είχαν έρθει επειδή ο πλούτος μου είχε δημοσίως ποσοτικοποιηθεί. «Παρακαλώ, περάστε», είπα, με τη φωνή μου στον αυτόματο πιλότο καθώς τους οδηγούσα στο τεράστιο σαλόνι με τα παράθυρα, από το δάπεδο μέχρι την οροφή που έβλεπαν στους κήπους. «Αυτό είναι ένα απίστευτο μέρος, Εύα», είπε ο Μάρκος, βγάζοντας ένα χαμηλό σφύριγμα. «Ευχαριστώ», απάντησα, κάνοντάς τους νόημα να καθίσουν. «Να σας φέρω κάτι, καφέ, νερό». «Ένας καφές θα ήταν υπέροχος», είπε η μητέρα μου, καθισμένη στην άκρη ενός επώνυμου καναπέ, σαν να φοβόταν να τον λερώσει. Καθώς πήγαινα στην κουζίνα, ένιωσα μία παράξενη αίσθηση από προσανατολισμού. Είχα αναπαράγει αυτή τη σκηνή στο μυαλό μου 1000 φορές, αλλά τώρα που ήταν πραγματική, ένιωθα εντελώς εκτός ισορροπίας. Επέστρεψα με έναν δίσκο καφέ, στην καλύτερη μου πορσελάνη, μια μικρή ασήμαντη επίδειξη που δεν μπόρεσα να αντισταθώ. Η Χλόη σύστηνε τα παιδιά της, τον Ιάσονα και την Έμα. Τους έγνεψα, αβέβαιοι, για το τι να πω στην ανιψιά και τον ανιψιό που δεν μου είχαν επιτρέψει ποτέ να γνωρίσω. «Είναι πανέμορφα», είπα, επειδή ήταν το αναμενόμενο. «Μας έλειψες τόσο πολύ, Εύα», είπε η μητέρα μου, με τα μάτια της να γεμίζουν δάκρυα σε μια παράσταση που ήταν σχεδόν πιστευτή. «Σε σκεφτόμασταν όλα αυτά τα χρόνια». «Αλήθεια?» ρώτησα με τη φωνή μου επικίνδυνα ήρεμη. «Αυτό είναι παράξενο, γιατί δεν έχω λάβει ούτε μια κάρτα γενεθλίων εδώ και 15 χρόνια». «Δεν ξέραμε πώς να επικοινωνήσουμε», είπε γρήγορα ο πατέρας μου. «Δεν ξέραμε αν θα ήθελες να ακούσεις νέα μας». «Θα μπορούσατε να είχατε προσπαθήσει», επεσήμανα. «Η εταιρεία μου δεν κρύβεται ακριβώς». «Παρακολουθούσαμε την επιτυχία σου», παρενέβη ο Μάρκος. «Είμαστε όλοι τόσο περήφανοι για σένα». «Περήφανοι». Η λέξη είχε γεύση στάχτης στο στόμα μου. «Τώρα είστε περήφανοι, όχι όταν αποφοίτησα με άριστα, όχι όταν ξεκίνησα την εταιρεία μου από το τίποτα. Μόνο τώρα. Τώρα που έχω όλα αυτά», έκανα μια χειρονομία γύρω στο δωμάτιο, «τώρα είστε περήφανοι». Μια άβολη, βαριά σιωπή έπεσε. «Εύα», είπε τελικά ο πατέρας μου, καθαρίζοντας τον λαιμό του, «δεν ήρθαμε μόνο για να επανασυνδεθούμε. Ήρθαμε επειδή... Λοιπόν, χρειαζόμαστε τη βοήθειά σου». Και να το, ο πραγματικός λόγος. «Τι είδους βοήθεια?» ρώτησα, αν και ήδη ήξερα. «Οικονομική», παραδέχτηκε ο πατέρας μου, με το βλέμμα του να πέφτει στο πάτωμα. «Η εταιρεία μου χρεοκόπησε πέρυσι. Η οικονομία ήταν δύσκολη και στην ηλικία μου εμένα με απέλυσαν πριν από 6 μήνες», πρόσθεσε ο Μάρκος. «Η φούσκα της τεχνολογίας έσκασε. Δουλεύω ως ελεύθερος επαγγελματίας, αλλά δεν είναι αρκετό. Και εγώ περνάω ένα διαζύγιο», είπε η Χλόη, με τη φωνή της να πέφτει σε έναν θεατρικό ψίθυρο. «Με άφησε για τη βοηθό του, τα δικαστικά έξοδα με χρεοκοπούν». Απλώς τους κοίταξα, έναν προς έναν. Οι άνθρωποι που με είχαν πετάξει όταν δεν είχα τίποτα, τώρα εδώ με τα χέρια απλωμένα επειδή είχα τα πάντα,
Το απόλυτο θράσος ήταν εκπληκτικό. «Σκεφτόμασταν», συνέχισε ο πατέρας μου, εκλαμβάνοντας τη σιωπή μου ως σκέψη, «ότι ίσως θα μπορούσες να μας βοηθήσεις να σταθούμε ξανά στα πόδια μας. Ένα δάνειο, ας πούμε 3 εκατομμύρια ευρώ, για να ξαναρχίσουμε την οικογενειακή επιχείρηση, κάτι στο οποίο θα μπορούσαμε να συμμετέχουμε όλοι». «Όλη η οικογένεια», επανέλαβα, οι λέξεις να μου φαίνονται ξένες. «Ναι», είπε η μητέρα μου με τα μάτια της να φωτίζονται, «θα μπορούσες να είσαι σιωπηλός εταίρος, φυσικά, και θα βοηθούσε να εξασφαλιστεί ένα μέλλον για την ανιψιά και τον ανιψιό σου». Έκανε νόημα προς τα παιδιά, μια ολοφάνερα χειριστική κίνηση. «Και ίσως», πρόσθεσε ο πατέρας μου, «θα μπορούσες να σκεφτείς να παραχωρήσεις μερικές μετοχές της εταιρείας σου σε ένα νέο οικογενειακό καταπίστευμα. Ξέρεις, να μείνουν όλα στην οικογένεια». Η ναυτία ήταν συντριπτική. Ήθελαν ένα κομμάτι της εταιρείας μου. Της εταιρείας για την οποία είχα ματώσει, που είχα χτίσει με τα ίδια μου τα χέρια, αφού μου είχαν πει ότι δεν ήμουν καθόλου οικογένεια. «Καταλαβαίνω», ήταν το μόνο που είπα, με το μυαλό μου ήδη να στροβιλίζεται, διαμορφώνοντας μία απάντηση που δεν θα ξεχνούσαν ποτέ, μα ποτέ. Σηκώθηκα. Μία σκόπιμη, ήρεμη κίνηση που τράβηξε όλα τα βλέμματά τους. Χρειαζόμουν μία στιγμή για να συνέλθω. «Παρακαλώ, νιώστε σαν στο σπίτι σας», είπα, με τη φωνή μου λία σαν γυαλί. «Ο καφές είναι μονοποικιλιακός από μία μικρή φάρμα στη Γουατεμάλα. Τους επισκέφθηκα πέρυσι για να τον προμηθευτώ η ίδια». Η ανέμελη αναφορά στα διεθνή μου ταξίδια, σε μια ζωή τόσο πέρα από την κατανόησή τους, έπιασε τόπο ακριβώς όπως σκόπευα. Είδα τα μάτια του πατέρα μου να τρεμοπαίζουν, κάνοντας ένα νέο υπολογισμό της καθαρής μου αξίας. Η Χλόη κοίταξε ξανά γύρω στο δωμάτιο, η έκφρασή της να αλλάζει από δέος σε γυμνή εκτίμηση. Περπάτησα προς ένα μεγάλο περίτεχνο ντουλάπι στη γωνία του δωματίου. «Ξέρετε, έχετε δίκιο», είπα με την πλάτη μου γυρισμένη σε αυτούς καθώς το ξεκλείδωνα. «Πέρασε πολύς καιρός. Έχουμε τόσα πολλά να πούμε». Γύρισα κρατώντας ένα μεγάλο δερματόδετο λεύκομα. «Αφού δεν με καλούσατε σε καμία οικογενειακή συγκέντρωση τα τελευταία 15 χρόνια, έπρεπε να ενημερώνομαι από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Έφτιαξα ένα μικρό άλμπουμ». Τα χαμόγελά τους εξασθένησαν. Το άνοιξα στην πρώτη σελίδα. Ήταν ένα στιγμιότυπο οθόνης από μία ανάρτηση στο Facebook μόλις 3 μήνες αφότου με είχαν διώξει. Μια φωτογραφία από το πασχαλινό τραπέζι. Η λεζάντα έγραφε «Τόσο ευγνώμων για όλη την οικογένεια σήμερα». Αυτό ήταν αμέσως μετά, που μου είπατε να μην επικοινωνήσω ποτέ ξανά μαζί σας, είπα συνομιλητικά. Φαίνεται ότι όλοι ήταν εκεί, ο θείος Βασίλης, η θεία Σούζαν. Ακόμα και ο ξάδερφος Μιχάλης ήρθε αεροπορικός από τη Θεσσαλονίκη. Γύρισα τη σελίδα. «Α, Χριστούγεννα, την ίδια χρονιά. Τίποτα καλύτερο από το να έχεις όλους όσους αγαπάς κάτω από την ίδια στέγη για τις γιορτές. Αυτό είναι το παλιό μου στολίδι στο δέντρο, μαμά, ή τα πέταξες κι αυτά μαζί με τα υπόλοιπα πράγματά μου». Σελίδα μετά τη σελίδα τους περιήγησα σε μια επιμελημένη ιστορία της ζωής τους χωρίς εμένα. Γενέθλια, επέτειοι, γάμοι, οι γεννήσεις των παιδιών της Χλόης, όλα τεκμηριωμένα με χαρούμενες λεζάντες για την πλήρη οικογένειά τους. «Γιατί το έχεις αυτό?» ρώτησε η Χλόη με τη φωνή της τεταμένη. «Γνώριζε τον αντίπαλό σου», απάντησα με ένα λεπτό χαμόγελο. «Είναι θεμελιώδης αρχή της ασφάλειας, μπαμπά. Εσύ μου το έμαθες, κατά ειρωνικό τρόπο, να ξέρεις πάντα με ποιον και με τι έχεις να κάνεις». Έκλεισα το λεύκομα και σήκωσα το λάπτοπ μου. Τώρα, για πιο πρόσφατη ιστορία. Γύρισα την οθόνη προς το μέρος τους, εμφανίζοντας ένα email από τον πατέρα μου με ημερομηνία 12 χρόνια πριν. Το διάβασα δυνατά. «Εύα, πρέπει να επιμείνω να σταματήσεις αυτές τις προσπάθειες επικοινωνίας με την οικογένεια. Η μητέρα σου αναστατώθηκε πολύ από τη χριστουγεννιάτικη κάρτα.
Έχουμε προχωρήσει και περιμένουμε να σεβαστείς την ιδιωτικότητά μας. Ειλικρινά, Στέφανος Στεφάνου. Σήκωσα το βλέμμα. Αυτό ήταν για τη μία και μοναδική χριστουγεννιάτικη κάρτα που έστειλα ποτέ. Έγραφε απλώς «Καλές γιορτές». Αυτή ήταν η απάντησή σου. Ο πατέρας μου κοιτούσε τα χέρια του, ένα αχνό κοκκίνισμα ντροπής στα μάγουλά του. «Και αυτό», συνέχισα κάνοντας κλικ σε μια αλυσίδα email μεταξύ της Χλόης και μιας φίλης της, την οποία με είχε κατά λάθος βάλει σε κοινοποίηση. Διάβασα ένα απόσπασμα και μετά η παράξενη υιοθετημένη αδερφή μου είχε το θράσος να στείλει κάρτα. Λες και υποτίθεται ότι έπρεπε να την καλωσορίσουμε πίσω με ανοιχτές αγκάλες. Μερικοί άνθρωποι είναι απλώς ανίδεοι. Το πρόσωπο της Χλόης έγινε κατακόκκινο. «Εγώ δεν το εννοούσα, νομίζω ότι το εννοούσες», την έκοψα. «Αλλά δεν πειράζει. Η γνώμη σου για μένα έπαψε να έχει σημασία εδώ και πολύ καιρό». Έκλεισα το λάπτοπ και έσκυψα μπροστά, με το βλέμμα μου να σαρώνει καθέναν από αυτούς. Για 15 χρόνια με σβήσατε, γιορτάσατε, θρηνήσατε, υποστηρίξατε ο ένας τον άλλον. Ήσασταν μια οικογένεια, απλώς ξεκαθαρίσατε ότι δεν ήμουν μέρος της. Το μόνο άτομο σε αυτή την οικογένεια που με αγάπησε ποτέ γνήσια ήταν η γιαγιά Ελένη και τη μισούσατε γι' αυτό. Τώρα εμφανίζεστε στο σπίτι που έχτισα, στη ζωή που δημιούργησα με μηδενική βοήθεια από κανέναν από εσάς, και έχετε το θράσος να μιλάτε για οικογένεια, σαν να είναι ένα παλτό που μπορείτε να φορέσετε όποτε κάνει οικονομικό κρύο έξω. Τα πρόσωπά τους είχαν χλωμιάσει. Η μητέρα μου έκλαιγε τώρα φανερά, αν και από τύψεις ή από την απογοήτευση ενός αποτυχημένου σχεδίου, δεν μπορούσα να πω. Ο Μάρκος κοιτούσε το ακριβό χαλί και η Χλόη καθόταν ολόησια, άκαμπτη από οργή και ταπείνωση. «Λοιπόν, επιτρέψτε μου να είμαι απόλυτα κατηγορηματικά σαφής», είπα, με τη φωνή μου χαμηλή και σταθερή. «Δεν χρειάζομαι μία οικογένεια που υλοποιείται μόνο όταν βλέπει δολάρια. Δεν χρειάζομαι γονείς που νιώθουν περηφάνια μόνο όταν η επιτυχία μου παρουσιάζεται σε ένα περιοδικό. Και δεν χρειάζομαι αδέρφια που με κοροϊδεύουν στα κρυφά και μετά εμφανίζονται ζητώντας ελεημοσύνη». Μαλάκωσα ελαφρώς τον τόνο μου, με το βλέμμα μου να μετατοπίζεται στα δύο παιδιά που παρακολουθούσαν όλη αυτή την καταστροφή να εκτιλήσεται με μεγάλα μπερδεμένα μάτια. «Τούτου λεχθέντος», συνέχισα, «δεν πιστεύω στην τιμωρία των παιδιών για τα λάθη των γονιών τους». Κοίταξα απευθείας την ανιψιά και τον ανιψιό μου. «Η άσονα Έμα. Είμαι η θεία σας η Εύα. Δεν έχουμε γνωριστεί ποτέ και αυτό δεν είναι δικό σας λάθος. Θα ήθελα να σας γνωρίσω, αν είναι κάτι που θα θέλατε». Κοίταξαν αβέβαια τη μητέρα τους. Γύρισα την προσοχή μου πίσω στους ενήλικες. «Δεν θα σας δώσω 3 εκατομμύρια ευρώ για να αναστήσετε μια αποτυχημένη επιχείρηση. Και δεν θα σας δώσω ούτε μία μετοχή της εταιρείας για την οποία μάτωσα. Ωστόσο, έκανα μια παύση για εφέ, αφήνοντας τη λέξη να αιωρείται στον αέρα. Θα ιδρύσω 2 ξεχωριστά, αμετάκλητα, εκπαιδευτικά καταπιστεύματα. Ένα για τον Ιάσονα και ένα για την Έμα. Θα χρηματοδοτηθούν πλήρως μέχρι τις πανεπιστημιακές και μεταπτυχιακές τους σπουδές». Η έκφραση της Χλόης ήταν ένα μπερδεμένο κουβάρι ανακούφισης, απογοήτευσης και πληγωμένης περηφάνειας. «Δεν χρειαζόμαστε τη φιλανθρωπία σου», άρχισε να λέει. «Δεν είναι φιλανθρωπία», τη διέκοψα. «Είναι μια επένδυση στους 2 μοναδικούς αθώους ανθρώπους σε αυτό το δωμάτιο. Τα κεφάλαια θα διαχειρίζεται η οικονομική μου ομάδα. Δεν θα έχετε καμία πρόσβαση σε αυτά». Σηκώθηκα, σηματοδοτώντας το τέλος της συνάντησης. «Αυτή είναι η προσφορά μου. Δέχεστε ή φεύγετε». Ο πατέρας μου σηκώθηκε όρθιος, το πρόσωπό του κόκκινο από εκείνο τον παλιό γνώριμο θυμό. «Μετά από όλα όσα κάναμε για σένα, τι ακριβώς κάνατε για μένα?» ρώτησα με τη φωνή μου επικίνδυνα ήσυχη. «Θύμισέ μου». «Σου δώσαμε ένα σπίτι όταν δεν είχες κανένα», ψέλισε.
Σε ταΐσαμε, σε ντύσαμε, σε στείλαμε στα καλύτερα σχολεία. Εκπληρώσατε τις ελάχιστες νομικές απαιτήσεις της κηδαιμονίας, τον διόρθωσα. Και φροντίσατε να ξέρω, κάθε μέρα, ότι ήταν ένα βάρος, όχι μια επιλογή που έγινε από αγάπη. Και τη στιγμή που ήμουν αρκετά μεγάλη για να απορριφθώ νομικά, το κάνατε. Η μητέρα μου σηκώθηκε, με δάκρυα να κυλούν στο πρόσωπό της. «Εύα, σε παρακαλώ, κάναμε λάθη, λυπούμαστε τόσο πολύ». «Λυπάστε για ό,τι κάνατε», ρώτησα. «Ή απλώς λυπάστε που έγινα επιτυχημένη χωρίς εσάς και δεν πήρατε ένα κομμάτι από αυτό, γιατί αυτά είναι δύο πολύ διαφορετικά πράγματα». Δεν είχε απάντηση. «Νομίζω ότι είναι ώρα να φύγετε όλοι», είπα με τη φωνή μου ευγενική, αλλά άθραυστη. «Το γραφείο μου θα επικοινωνήσει μαζί σας σχετικά με τα καταπιστεύματα για τα παιδιά, αν επιλέξετε να τα δεχτείτε. Διαφορετικά, σας εύχομαι τα καλύτερα». Τους συνόδευσα στην πόρτα, μία σιωπηλή, σουρεαλιστική πομπή. Καθώς έβγαιναν στον ήλιο της Αττικής, η Χλόη γύρισε πίσω, με την έκφρασή της ασυνήθιστα απαλή. «Για ό,τι αξίζει», είπε ήσυχα. «Είμαι περήφανη για σένα, πραγματικά είμαι. Πολύ λίγο, πολύ αργά. Αλλά έγνεψα ελαφρά. Να προσέχεις τα παιδιά σου, Χλόη», είπα. «Αξίζουν κάτι καλύτερο». Έκλεισα τη βαριά δρύινη πόρτα στο παρελθόν μου και ακούμπησα πάνω της, με τη δύναμη να εγκαταλείπει επιτέλους τα πόδια μου. Τα δάκρυα ήρθαν τότε, όχι από λύπη, αλλά από καθαρή, ανώθευτη απελευθέρωση. Είχα αντιμετωπίσει τα φαντάσματα και είχα νικήσει. Όχι με το να είμαι σκληρή, αλλά με το να αρνηθώ να τους αφήσω να γράψουν την ιστορία μου πλέον. Έβγαλα το τηλέφωνό μου και κάλεσα το ένα άτομο που ήξερα ότι θα καταλάβαινε. «Ευελίνα, η Εύα είμαι. Μπορείς να έρθεις μόλις έφυγε η οικογένειά μου. Και εγώ χρειάζομαι μια φίλη». Καθώς περίμενα να φτάσει, κοίταξα γύρω στο υπέροχο σπίτι που είχα χτίσει, στη ζωή που είχα σφυριλατήσει από τις στάχτες της απόρριψής τους. Για πρώτη φορά ένιωσα σίγουρη ότι η γιαγιά Ελένη θα ήταν περήφανη. Όχι μόνο για την επιτυχία μου, αλλά για τη γυναίκα που βρήκε τη δύναμη να υπερασπιστεί επιτέλους, ολοκληρωτικά, τον εαυτό της. Η Ευελίνα έφτασε σε λιγότερο από 30 λεπτά, μια απόδειξη του είδους της φιλίας που εκτιμούσα περισσότερο, ανεβόρον και άμεση. Με βρήκε στο παγκάκι της γιαγιάς Ελένης στον κήπο, στριφογυρίζοντας το σμαραγδένιο δαχτυλίδι στο δάχτυλό μου. «Γεια», είπε απαλά, καθισμένη δίπλα μου. Αυτό ακούστηκε δύσκολο. Έβγαλα ένα αδύναμο χαμόγελο. «Δεν έχεις ιδέα». Της τα είπα όλα, από τη στιγμή που χτύπησε το κουδούνι μέχρι τη στιγμή που το έκλεισα πίσω τους. Άκουγε με την έκφρασή της να αντικατοπτρίζει την καταιγίδα συναισθημάτων που ένιωθα. 3 εκατομμύρια ευρώ και μετοχές της εταιρείας. Επανέλαβε όταν τελείωσα, με μία έκφραση δυσπιστίας στο πρόσωπό της. Το απόλυτο θράσος είναι σχεδόν αξιοθαύμαστο. Αυτό τελικά έσπασε την ένταση και ένα πραγματικό γέλιο μου ξέφυγε. Έτσι δεν είναι. 15 χρόνια τίποτα και απλώς εμφανίζονται με μία λίστα για ψώνια. «Αλλά κράτησες τη στάση σου», είπε η Ευελίνα σφίγγοντας το χέρι μου. «Βοήθησες τα παιδιά χωρίς να αφήσεις τους ενήλικες να σε επηρεάσουν. Αυτό απαιτούσε απίστευτη δύναμη, Εύα». Καθίσαμε σιωπηλές για λίγο, με τον ήλιο που έδιε να βάφει τον ουρανό σε αποχρώσεις του πορτοκαλί και του ροζ. Η μέρα ήταν ένας συναισθηματικός σεισμός, αλλά στον απόϊχό του ένιωθα μια παράξενη αίσθηση ηρεμίας. «Ξέρεις ποιο είναι το πιο παράξενο», είπα τελικά. «Για τόσα πολλά χρόνια ονειρευόμουν αυτή τη στιγμή. Να δουν τι είχα γίνει και να αρρωστήσουν από τη λύπη τους. Αλλά τώρα που συνέβη, το νιώθω κενό. Η λύπη τους, αν είναι καν αληθινή, δεν διορθώνει τίποτα». Η Ευελίνα έγνεψε, επειδή συνειδητοποίησες επιτέλους ότι η έγκρισή τους δεν ήταν ποτέ το πραγματικό βραβείο. Τα λόγια της με χτύπησαν με τη δύναμη μιας βαθιάς αλήθειας. Ακριβώς, πέρασα τη μισή μου ζωή
προσπαθώντας να κερδίσω μια αγάπη που θα έπρεπε να είναι δεδομένη. Χτίζοντας όλα αυτά, έκανα μια χειρονομία γύρω μου. Ένα κομμάτι μου ήταν ακόμα εκείνο το μικρό κορίτσι απεγνωσμένο να αποδείξει ότι άξιζε. Και τώρα με παρακίνησε η Ευελίνα. Τώρα ξέρω ότι η αδυναμία τους να με αγαπήσουν ήταν δική τους αποτυχία, όχι δική μου. Και κανένα ποσό επιτυχίας δεν θα μπορούσε ποτέ να διορθώσει ό,τι ήταν σπασμένο μέσα τους. Τις εβδομάδες που ακολούθησαν, ένιωσα μια θεμελιώδη αλλαγή μέσα μου. Η τελευταία παραμένουσα φαντασίωση ότι η βιολογική μου οικογένεια θα μπορούσε μία μέρα να δει το φως είχε επιτέλους σβήσει και στη θέση της υπήρχε η ελευθερία. Μια εβδομάδα μετά την επίσκεψή τους, τηλεφώνησα στη νομική μου ομάδα. Ίδρυσα το Ίδρυμα Ελένη, έναν μη κερδοσκοπικό οργανισμό αφιερωμένο στην υποστήριξη παιδιών στο σύστημα αναδοχής, με ιδιαίτερη έμφαση σε παιδιά που είχαν απορριφθεί ή κακοποιηθεί από τις υιοθετικές τους οικογένειες. Θα παρήχε όχι μόνο οικονομική βοήθεια, αλλά και καθοδήγηση, πόρους ψυχικής υγείας και νομική υποστήριξη. Το χρηματοδότησα με μια αρχική δωρεά 50 εκατομμυρίων ευρώ. Η παλιά μου συγκάτοικος, η Δανάη, τώρα καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, συγκινήθηκε μέχρι δακρύων όταν της μίλησα για την αποστολή του Ιδρύματος. «Δεν το ήξερα ποτέ, Εύα», είπε. «Όλα αυτά τα χρόνια δεν είχα ιδέα. Το να αφήνεις τους ανθρώπους να νοιάζονται για σένα δεν είναι ήκτος, Εύα», μου είπε απαλά. «Είναι σύνδεση και νομίζω ότι το αρνείσαι στον εαυτό σου για πάρα πολύ καιρό». Είχε δίκιο. Είχα χτίσει τείχη για να προστατεύσω τον εαυτό μου, αλλά αυτά τα ίδια τείχη είχαν κρατήσει έξω και τα καλά πράγματα. Η επιτυχία μου ήταν πραγματική, αλλά δεν μπορούσε να αντικαταστήσει τη γνήσια ανθρώπινη σύνδεση. Πιστή στον λόγο μου, έβαλα το γραφείο μου να δημιουργήσει τα εκπαιδευτικά ταμεία για τον Ιάσονα και την Έμα. Η Χλόη έστειλε ένα ψυχρό, επίσημο email ευχαριστειών. Δεν ήταν μια συμφιλίωση, αλλά ήταν μια γέφυρα προς την επόμενη γενιά, μια ευκαιρία να σπάσει ένας τοξικός κύκλος. 3 μήνες αργότερα έκανα κάτι που δεν πίστευα ποτέ ότι θα έκανα. Μπήκα σε μια ομάδα υποστήριξης για ενήλικες με οικογενειακή αποξένωση. Καθισμένη σε αυτόν τον κύκλο, ακούγοντας ιστορίες τόσο παρόμοιες με τη δική μου, ένιωσα μια βαθιά αίσθηση κατανόησης. «Η οικογένεια δεν είναι πάντα αίμα», είπε μια γυναίκα ένα βράδυ. «Είναι οι άνθρωποι που σε αγαπούν όταν είσαι στα χειρότερά σου». Ήταν τόσο απλό κι όμως αποκριστάλλωσε όλα όσα μάθαινα σιγά σιγά. Είχα μια οικογένεια, μια πραγματική. Ήταν η Ευελίνα και τα παιδιά της που με αποκαλούσαν Θεία Εύα. Ήταν ο Πέτρος που ακόμα τηλεφωνούσε απλώς για να δει τι κάνω. Ήταν η ομάδα μου στην Aegis και οι γυναίκες στην ομάδα υποστήριξής μου. 6 μήνες μετά την επίσκεψη της οικογένειάς μου, έκανα ένα πάρτι στην έπαυλή μου. Όχι γκαλά, όχι έρανο, απλώς μια απλή συγκέντρωση. Κάλεσα όλους όσους είχαν γίνει η επιλεγμένη μου οικογένεια όλα αυτά τα χρόνια. Καθώς το σπίτι μου γέμιζε με τον ήχο του γέλιου και της άνετης συζήτησης, κοίταξα τα πρόσωπα των ανθρώπων που είχαν κερδίσει τη θέση τους στη ζωή μου και ένιωσα μια αίσθηση του ανήκειν που ήταν βαθύτερη και πιο πραγματική από οποιονδήποτε δεσμό αίματος. Αργότερα εκείνο το βράδυ βρήκα τον εαυτό μου πάλι στο παγκάκι της γιαγιάς Ελένης. Το σμαραγδένιο δαχτυλίδι έπιανε τα φώτα του κήπου, αστράφτοντας με μια βαθιά πράσινη φωτιά. Μπορούσα σχεδόν να ακούσω τη φωνή της στο θρώισμα των φύλων. Η αληθινή οικογένεια έχει να κάνει με την αγάπη, όχι με το αίμα. Είχε δίκιο. Το αίμα είναι εκεί όπου ξεκινά μια οικογένεια, αλλά δεν είναι αυτό που την κρατά ενωμένη. Η οικογένεια χτίζεται με αγάπη, με σεβασμό, με την καθημερινή επιλογή να είσαι παρόν για τον άλλον. Η πορεία μου είχε τροφοδοτηθεί από την ανάγκη να αποδείξω την αξία μου σε εκείνους που με είχαν απορρίψει. Αλλά ο πραγματικός μου θρίαμβος ήρθε όταν κατάλαβα επιτέλους
ότι η αξία μου δεν ήταν ποτέ υπό αμφισβήτηση. Η δική τους ήταν. Για οποιονδήποτε εκεί έξω έχει νιώσει ποτέ το τσίμπημα της απόρριψης από τους ανθρώπους που υποτίθεται ότι έπρεπε να σας αγαπούν περισσότερο, θέλω να ακούσετε αυτό. Η αξία σας δεν καθορίζεται από την αδυναμία τους να τη δουν. Αξίζετε την αγάπη, αξίζετε να ανήκετε και έχετε τη δύναμη να χτίσετε μια οικογένεια της καρδιάς που θα σας λατρεύει γι' αυτό ακριβώς που είστε. Χρειάστηκε ποτέ να χτίσετε τη δική σας οικογένεια? Τι σας βοήθησε να επουλώσετε από αυτού του είδους την απόρριψη? Μοιραστείτε την ιστορία σας στα σχόλια παρακάτω και μην ξεχάσετε να πατήσετε like, subscribe και να μοιραστείτε αυτό το βίντεο αν σας άγγιξε. Σας ευχαριστώ που ακούσατε και να θυμάστε, μερικές φορές οι πιο όμορφες οικογένειες είναι αυτές που χτίζουμε μόνοι μας. Τέλος της ιστορίας.